Πάμε να γυρίσουμε σελίδα, πάμε να αποδεχτούμε τον κύριο Παρασκευά Γιώργο. Ο κύριος Παρασκευάς είναι υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με την παράταξη. Μάλλον δεν είναι υποψήφιος. Θα δούμε τώρα το καθεστώς με την υποψήφια περιφερειάρχη Ρόδη Κράτσα Τζαγκαροπούλου. Ιόνιο δυνατά, κάθε νησί ψηλά. Και το λέω αυτό και θα τον καλησπερίσουμε, διότι έχω την εντύπωση πως η παρουσία του κυρίου Παρασκευά στο περιφερειακό συμβούλιο θα κριθεί με το αποτέλεσμα που θα πάρουμε αυτή την Κυριακή. Έτσι δεν είναι, κύριε Παρασκευά? Καλό απόγευμα, τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά εσείς, καλό απόγευμα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας. Το αποτέλεσμα, ναι, η παρουσία μου στο Περιφερειακό Συμβούλιο θα κριθεί από την ανάδειξη του συνδυασμού ως νικητή στις δεύτερες εκλογές που θα γίνουν. Και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Έχω την εντύπωση ότι αυτό το οποίο είπαμε και χθες και με τον κύριο Ζουριδάκη, αν κερδίσει για παράδειγμα ο κύριος Τρυπεκλής, θα έχει τρεις Περιφερειακούς Συμβούλους από τη Λευκάδα και έναν από τη δική τους παράταξη και έναν από εσάς. Υποθέτω ότι είναι το αντίστροφο αν κερδίσει η κυρία Κράτσα, όπου πρέπει να πω, κύριε Παρασκευά, ότι εσείς σπάσατε κάθε ρεκόρ στην Λευκάδα. Πραγματικά αφήσατε πολύ πίσω τον κύριο Τρυπεκλή. Εμείς αυτό το οποίο σχολιάσαμε και είναι πραγματικότητα, νομίζω, είδαμε και από τα αποτελέσματα, είχε να κάνει και με την δική σας υποψηφιότητα και με τον κύριο Κτενά, ο οποίος είχε και τη φόρα του αντιπεριφερειάρχη. Κάτι που παραδέχτηκε και ο κύριος Ζουριδάκης εχθές, λέγοντας ότι τον στριμώξατε και στον Ελωμένο, γιατί αντλήσατε πολλές ψήφους και εκεί. Πείτε μας έτσι τη δική σας εκτίμηση. Κοιτάξτε να σας πω. Να αναλύσω το αποτέλεσμα των πρώτων εκλογών, έχω να πω ότι η κυρία Κράτσα κατέγραψε ένα εντυπωσιακό ποσοστό της τάξης το 42-43%, αν θυμάμαι καλά, σωστά, από την πρώτη, και με δύο υποψηφίους και τον κύριο Κτενά, ο οποίος έσπασε κάθε ρεκόρ και δικαιωματικά το έσπασε σαν αντιπεριφερειάρχης σε ένα ψηφοδέλτιο το οποίο το είχε, δεν γίνει κρυφό, το είχε μελετήσει πολύ καλά το ψηφοδέλτιο της κυρίας Κράτσα, και εγώ ερχόμενος από πολύ σε μικρό χρονικό διάστημα κατέγραψα ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Σωστά. Το οποίο με εξέπληξε. Σωστά. Θέλετε να πείτε ότι ουσιαστικά δεν είχατε το χρόνο να δουλέψετε την υποψηφιότητά σας? Θέλετε να πείτε στον κόσμο ότι εσείς μπήκατε... Δεν θα μπορούσα να τη δουλέψω καλύτερα, κυρία Κουνιάκη. Δεν θα μπορούσα να τη δουλέψω καλύτερα. Το αποτέλεσμα εμένα με εξέπληξε το τελικό. Βέβαια, συνολικά, κινηθήκαμε όλοι συντεταγμένα και πήραμε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα, τι γίνεται από εδώ και πέρα? Από εδώ και πέρα θα πρέπει να προχωρήσουμε ώστε να καταγράψουμε πάλι το ίδιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα, αφού τώρα είναι τώρα οι δύο συνδυασμένα, θα πρέπει να καταγράψουμε ένα πολύ ψηλό αποτέλεσμα εδώ στη Λευκάδα, αλλά να ξέρετε ότι αυτό δεν είναι αυτό που θα κρίνει το τελικό αποτέλεσμα. Σωστά. Το τελικό αποτέλεσμα θα το κρίνει η Κέρκυρα. Εντάξει, με τα δύο νησιά και τη Ζάκυνθο και την Κεφαλονιά, τα οποία θα βοηθήσουν σημαντικά στην ενίσχυση του ποσοστού του πρώτου συνδυασμού. Μάλιστα. Η Λευκάδα είναι τελευταία. Και, γιατί είμαστε μικροί σαν δυναμική. Σωστά. Αυτό. Θεωρείτε, κύριε Παρασκευά, ότι η Λευκάδα έχει πιάσει ταβάνι σαν ποσοστό, γιατί πήρατε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, δηλαδή νομίζω ότι ξεπεράσατε και το 40%. Ή πιστεύετε ότι επειδή πλέον τέλειωσε και η Σταυροδοσία, μπορεί να μετατοπιστούν ψηφοφόροι και στη μία και στην άλλη παράταξη? Θέλω τη δική σας εκτίμηση. Κοιτάξτε να σας πω, αναλογικά το 42% θα μετατραπεί σε ένα ποσοστό γύρω στο 55-60%, κάπου εκεί. Αλλά θα είναι η αποχή τεράστια. Σωστά. Η αποχή θα είναι τεράστια. Θα είναι παραπάνω, υποθέτω, από το 50% που ήταν, υποθέτω κι εγώ. Εννοείται. Θα είναι κάποιοι που δεν θα πάνε καθόλου να ψηφίσουν. Σωστά. Και η μετατόπιση, δεν ξέρω αν θα υπάρξει μετατόπιση, είτε από, από τους άλλους συνδυασμούς, τη Λαϊκή Συσπήρωση, της κυρίας Δρή ή του κυρίου Γαλιατσάτου. Οι οποίοι έχουν δώσει κατεύθυνση. Δηλαδή και η κυρία Δρή τώρα ήρθε δελτίο τύπου και είπε ψηφίστε κατά συνείδηση. Ακριβώς. Όλοι έχουν πει. Η κατεύθυνση έχει δώσει το ΚΚΚ. Λευκό. Λευκό. Το έδωσε Πανελλήνια. Αυτόν ποιο βοηθάει, δεν ξέρω. Ποιον βοηθάει το Λευκό? Κανένα. Και τι να βοηθήσει? Δεν βλέπω δηλαδή τη χρησιμότητα δηλαδή του Λευκό. Θα είναι ένα ποσοστό το οποίο θα είναι κενό, να το πω έτσι.
θα λείψει από κάποιον, τέλος πάντων. Μα. Τώρα εμείς θα πρέπει να συσπηρωθούμε. Να δω, έχει πιάσει ταβάνι ο συνδυασμός της κυρίας Κράτσα στη Λευκάδα. Mm-hmm. Αυτό είναι γεγονός. Ναι. Θα πρέπει να συσπηρωθούμε, θα πρέπει να μείνουμε αμετακίνητοι στις θέσεις μας, θα πρέπει να ενεργοποιηθούμε ώστε να κρατήσουμε τον κόσμο μας και να καταγράψουμε το ίδιο ποσοστό που καταγράψαμε και την πρώτη Κυριακή. Τώρα, όσο για τις θέσεις, αυτό θα το δείξει το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τι να τις κάνουμε τις θέσεις αν δεν βγει ο συνδυασμός. Πολύ σωστό αυτό που λέτε. Πολύ σωστό αυτό που λέτε. Δηλαδή, δεν έχει να γράψει. Και μία θέση να είναι. Και ο κύριος Κτενάς να είναι στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Θα είναι μία ανούσια, πώς θα σου πω, αντιπολίτευση. Θα είναι εκεί ως αντιπολίτευση. Είναι ουσιαστικά δεν θα σας δοθεί η ευκαιρία αυτό που λέγαμε να ολοκληρώσετε αυτό το έργο, αυτό που λέει και η κυρία Κράτσα σε κάθε δημόσια παρέμβασή της. Δεν θα ολοκληρωθεί, ούτε θα συνεχιστεί. Δεν θα συνεχιστεί, δεν θα ολοκληρωθεί. Μάλιστα. Ναι. Θα πρέπει εμείς να είμαστε οι νικητές στο δεύτερο γύρο, έτσι ώστε να έχουμε ή δύο ή τρεις παρουσίες μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο για τη Λευκάδα, έτσι να είμαστε ισχυροί, άλλος από τη θέση του χωρικού, άλλος πιθανόν από τη θέση του θεματικού, να βοηθήσουμε τη Λευκάδα σε όλους τους τομείς που θα μπορούσε να αναπτύξουμε. Mm-hmm. Και με τα προγράμματα που θα έρθουν και με τα χρήματα που θα έρθουν από το Ταμείο Ανάκαμψης και από όλους τους πόρους, τέλος πάντων, που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε. Σωστά. Αυτό είναι το γεγονός. Πρωτού από όλα αυτά όμως, mm-hmm. επειδή ξεχαστήκαμε λίγο, έχετε δίκιο. Κραστικά στον κύριο Κτενά και γρήγορη ανάρρωση. Σωστά. Μετά από το ατύχημα που είχε, αλλά θα ήθελα να ευχηθώ και αύριο να έχει τύχει και να πάνε όλα καλά στον κύριο Μάκη Μελά για την επέμβαση που κάνει στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο των Ιωνίων. Πριν λίγο με έστειλε μήνυμα και εγώ του ευχήθηκα. Ας ευχηθούμε ότι τα πράγματα θα πάνε καλά. Πάντως ο κύριος Μελάς, παρόλο που είναι καταπονημένη υγεία του, βλέπετε, σχολιάζει. Δεν κρατήθηκε. Είναι ενεργός. Να σας πω και ένα μυστικό τώρα. Εσείς το ξέρετε βέβαια, εγώ θα σας το πω όμως. Ο κύριος Μελάς και ο κύριος Μαργέλης, Σπύρος ο Μαργέλης, να ξέρετε ότι είναι και η πολιτική μου πατέρας. Α, μάλιστα. Αυτό δεν το ξέρατε. Δεν το ήξερα, όχι. Με προετοιμάζουν εδώ και 2-3 χρόνια και με βάζουν στο ρυθμό ώστε να μπορέσω να ανταπεξέλθω. Mm-hmm. Και σιγά σιγά μου δίνουν τα φώτα. Πιστεύω ότι έχω τους καλύτερους δασκάλους. Και πιστεύω τώρα, κύριε Παρασκευά, μεταξύ μας, ότι αυτό το ποσοστό το οποίο πήρατε είναι ένα ποσοστό που κακά τα ψέματα. Είναι ένα ποσοστό το οποίο το υπολογίζει οποιοδήποτε για ένα μέλλον δικό σας στον τόπο, με την έννοια ότι πήρατε πολλές ψήφους, που αυτό σημαίνει ότι μια σημαντική μερίδα και από το χώρο το πολιτικό που βρίσκεστε σας θέλει στα πολιτικά δρόμενα του τόπου. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι μπαίνετε σε μια πολιτική επετηρίδα για μένα. Είστε λοιπόν μια πολιτική δύναμη στον τόπο. Οπότε έχω την εντύπωση πως αυτό το οποίο λέτε ότι δεν περιμένατε τέτοια αποδοχή του κόσμου, όταν μπήκατε ως μεταγραφή για να στηρίξετε το ψηφοδέλτιο, που προσέξτε, εκτιμώ πως αυτό έχει και το αποτέλεσμα, γιατί δεν νομίζω ότι η κυρία Κράτσα περίμενε τέτοιο υψηλό ποσοστό στην Λευκάδα. Δηλαδή, όχι. Δεν νομίζω ότι το πιστεύαμε κι εμείς. Περίμενε μια νίκη, μια καθαρή νίκη, ένα mm-hmm. τέτοιο ποσοστό δεν το περίμενε. Βέβαια, ένα ανάλογο ποσοστό νομίζω ότι έχει καταγραφεί και στη Ζάκυνθο, σωστά. Σωστά, ναι, σωστά. Πρέπει και στη Ζάκυνθο. Και τα άλλα δύο θα δούμε πώς θα κινηθεί. Έχω την εντύπωση και έχω την πεποίθηση ότι οι τελικοί νικητές θα είμαστε εμείς την Κυριακή. Mm-hmm. Αυτή την πεποίθηση έχω. Δηλαδή, αυτό το ένστικτό μου εμένα λέει και με τις κινήσεις που γίνονται και στα άλλα νησιά, αλλά και στην Κέρκυρα, που τη δουλεύει αρκετά την Κέρκυρα. Πιστεύω ότι οι τελικοί νικητές θα είμαστε εμείς, ώστε να συνεχίσουμε και να ολοκληρώσουμε το έργο της κυρίας Κράτσα που έχει ξεκινήσει. Να σας πω ότι η κυρία Κράτσα για τη Λευκάδα έκανε πράγματα πολλά και αρκετά. Ελάτε λίγο να τα θυμίσουμε λίγο στον κόσμο που μας ακούει, γιατί κοιτάξτε να δείτε τώρα, είναι μια ευκαιρία που πολλοί συμπολίτες μας και μάλλον
μάλλον απευθυνόμαστε σε αυτούς που σκέφτονται να μην πάνε. Έχω την εντύπωση πως ένα μεγάλο ποσοστό θα είναι και από τους ετεροδημότες, δηλαδή από όσους θα μετακινηθούν από άλλες γεωγραφικές ενότητες για να έρθουν μία δεύτερη Κυριακή. Από την άλλη, όμως, πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα ότι θα πρέπει να συμμετέχουμε. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι μας τιμά η υψηλή αποχή. Καταλαβαίνω ότι ο κόσμος, κύριε Παρασκευά, είναι δυσαρεστημένος, έχει προβλήματα, το είπαμε και την προηγούμενη φορά. Νιώθω όμως ότι θα πρέπει να συμμετέχει στην ύψιστη δημοκρατική διαδικασία. Όπως είναι, για παράδειγμα, οι εκλογές, η ανάδειξη των αιρετών, όπου θα τρέξουν για το μέλλον μας τα επόμενα χρόνια. Έτσι ακριβώς είναι. Στην ιδέα και στη σκέψη του κόσμου, και έχει δημιουργηθεί εντύπωση ότι η επόμενη μέρα ίσως να είναι η ίδια, χωρίς να έχει κάποια αλλαγή, χωρίς να υπάρχει ένα μέλλον καλύτερο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εμείς στο πρόγραμμα που θέσαμε και που είπαμε, θέλουμε να ολοκληρώσουμε ό,τι έχει ξεκινήσει η σημερινή αρχή της κυρίας Κράτσα, αλλά συγχρόνως να τελειώσουμε και κάποια έργα τα οποία τα έχουμε βάλει σε προγραμματισμό. Δηλαδή, ο δρόμος του Καλαμιτσίου είναι πρώτο ζήτημα για μένα. Ναι. Mm-hmm. Η παράκαμψη του Καλαμιτσίου και η κόμβη είναι πρώτο ζήτημα. Ο περιφερειακός στον Ιδρύ είναι ένα δεύτερο. Το αγκυροβόλιο στον Ιδρύ είναι τρίτο. Να τελειώσει να ολοκληρωθεί η εργασία στη Βασιλική, άλλο ένα. Να γίνουν κόμβοι στους μεγάλους δρόμους, ώστε να έχουμε μια καλύτερη κυκλοφορία, είναι και αυτό ένα ζητούμενο. Ασφαλτοστρώσεις, διαγραμμίσεις, φωτισμούς, πυροπροστασία. Όλα αυτά είναι μέσα στα σχέδιά μας, το οποίο θα γίνουν. Μάλιστα. Και βεβαίως, πολλά χρηματοδοτικά πακέτα από το ΕΣΠΑ και από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και πάρα πολλά μόνο πράγματα. Έτσι μπορούν να γίνουν. Άρα λοιπόν, θεωρείτε ότι ο κόσμος θα πρέπει να δώσει κάτω, γιατί είπαμε και στην προηγούμενη συνέντευξή μας ότι η κυρία Κράτσα κυβέρνησε και κάτω από ιδιαιτερότητες, υπήρξε και ενεργειακή κρίση, η οποία ενεργειακή κρίση, το είπε και στην ανακοίνωσή της, αναπροσάρμοσε το κόστος των έργων. Αντιλαμβάνεστε πως έργα τα οποία είχαν σημασιοποιηθεί με ένα συγκεκριμένο κόστος έπρεπε να επαναπροσδιοριστούν προϋπολογισμοί προς τα πάνω. Ήταν και η πανδημία, ήταν πολλές οι προκλήσεις. Από εκεί και πέρα, νομίζω πως τα επόμενα 5 χρόνια θα πρέπει να επισπευτούν οι διαδικασίες για να απορροφηθούν και όλα αυτά τα κονδύλια του ΕΣΠΑ. Και γι' αυτό εσείς θεωρείτε, υποθέτω κύριε Παρασκευά, πως το γεγονός πως υπάρχει και δήμαρχος ο κύριος Βεργίνης πλέον και βουλευτής ο κύριος Καβαδάς, αντιλαμβάνεστε πως οι συνθήκες συνεργασίας θεωρητικά είναι ιδανικές για την, και για την περιφέρεια. Δεν θα μπορούσαν να υπάρξουν καλύτερες. Mm-hmm. Πριν σας αποδεσμεύσω, θα ήθελα και ένα σχόλιο σας για την νίκη του κύριου Βεργίνη και αν περιμένατε την επικράτησή του από την πρώτη Κυριακή. Να σας πω την αλήθεια, δύο συνεντεύξεις που κάναμε μαζί είχα πει ότι στηρίζω απόλυτα τον κύριο Βεργίνη, το θυμάστε πολύ καλά. Βεβαιότατα. Ώστε να μπορέσει ο κύριος Βεργίνης να βγει από την πρώτη Κυριακή και να μπορέσει να ρίξει το βάρος να μας βοηθήσει σε εμάς, στο ψηφοδέλτιο της κυρίας Κράτσα, στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου Μητσοτάκη, στις δεύτερες εκλογές. Να σας πω την αλήθεια, δεν το πολύ βλέπω αυτό. Τη διάρκεια της εβδομάδας. Mm-hmm. Είναι το παράπονό μου αυτό. Μάλιστα. Και επειδή μου αρέσει και τα λέω έτσι mm-hmm. πως τα σκέφτομαι ναι. και δεύτερη σκέψη δεν έχω στο μυαλό μου, mm-hmm. βλέπω αυτούς που έχουν εκλεγεί αλλά και τους υποψήφιους να έχουν κάτσει στις δάφνες τους. Τι εννοείτε, πάνω σε ποιο ζήτημα, συγγνώμη λίγο γιατί σας έχασα. Στο ζήτημα της βοήθειας απέναντί μας. Α. Μάλιστα. Όπως εμείς βοηθήσαμε και ο κύριος Κτενάς και εγώ και όλο το βοηθήσαμε προς αυτή την κατεύθυνση τον κύριο Βεργίνη, έτσι και ο κύριος Βεργίνης θα πρέπει να ενεργοποιήσει τα mm-hmm. στελέχη του ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Τώρα, αυτό που μπορεί λέτε, να γίνει αυτό. Κύριε Παρασκευά, αυτό που λέτε επειδή είναι σημαντικό. Αυτό που λέω είναι φωτιά. Είναι φωτιά αυτό που είναι σημαντικό. Φωτιά τώρα. Απλά να σας πω κάτι. Είναι τεκμηριωμένο, είναι μια δική σας αίσθηση. Δηλαδή θέλω να πω. Είναι μια δική μου αίσθηση την οποία την λαμβάνω. Μάλιστα. Άμα δεν λαμβάνω εγώ κάτι, δεν μπορεί να λάβει κανένας. Εγώ είμαι στο χώρο τώρα. Μάλιστα. Με καταλάβατε τι λέω. Απόλυτα. Εγώ είμαι στο χώρο. Εγώ, ο κύριος Ξενάς και τα άλλα τα παιδιά. Είμαστε στο χώρο. Θα πρέπει να δούμε ενεργά την κίνησή τους
ως απέναντί μας. Άμα δεν τη δούμε την κίνησή της, εντάξει, έχουμε ένα μικρό μειονέκτημα. Γιατί εγώ δεν μπορώ να συγκριθώ, σας το λέω ειλικρινά, δεν ξέρω κύριε Κουνιάκη αν θα το... αν θα θέλατε να ακουστεί στην εκπομπή σας αυτό, εγώ δεν μπορώ να συγκριθώ με τις υποψηφίες του κυρίου Τερπεκλή. Εγώ προσωπικά σαν Παρασκευάς Γιώργος. Γιατί το λέτε αυτό, δηλαδή με την έννοια... Γιατί με την έννοια ότι εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω βγει από την εργασία μου, δεν έχω αντιδικίες, δεν έχω τραμπουκισμούς, δεν έχω εκκρεμότητες οικονομικές. Εντάξει, δηλαδή αυτό με φύγει εμένα, ναι, το να με συγκρίνουνε. Δεν με έχετε ξανακούσει έτσι, Η αλήθεια είναι ότι δεν το με ευνηδιάσατε. Προσέξτε λίγο, σέβομαι την άποψή σας και μένω στην καταγραφή. Θέλω λίγο να καταλάβω όμως κάτι. Να το καταγράψετε. Θέλω λίγο να σας ρωτήσω όμως κάτι. Εγώ σέβομαι απόλυτα, γιατί αυτή τη στιγμή κάνετε μία μάχη. Θέλετε να πείτε ότι ναι, μεν ο κύριος Βεργίνης εκλέχτηκε. Εμείς πάμε μάχη στήθος με στήθος από τον ίδιο πολιτικό χώρο για να κερδίσουμε. Απλά ξέρετε τι. Πάμε ουσιαστικά μόνοι μας. Να ρωτήσω κάτι όμως. Αφού πήρατε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό. Δηλαδή είπαμε ότι πιάσατε τα βάνη. Νιώθετε ότι χαλάρε. Πρέπει να το κρατήσουμε. Να το κρατήσουμε. Μάλιστα. Ξέρετε, το δύσκολο δεν είναι η κορυφή. Το δύσκολο είναι να κρατηθεί στην κορυφή. Μάλιστα. Το να γίνω εγώ καλός γιατρός δεν λέει τίποτα. Θα πρέπει να κρατηθώ να είμαι καλός γιατρός. Μάλιστα. Εάν εγώ έχω πτώση μέρα με την ημέρα, χρόνο με τον χρόνο, ουσιαστικά δεν έχω καταφέρει τίποτα. Μάλιστα. Το καταγράφουμε. Δηλαδή, νομίζω... Είμαι λίγο δυσαρεστημένος, να το πω έτσι. Ωραία. Νομίζω ότι... Γι' αυτό και αγωνίζομαι και αγωνίστηκα και κατέγραψα ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, το οποίο δεν το περίμενα, το ξαναλέω ότι δεν το περίμενα, τόσους ψήφους δεν τους περίμενα. Είχα θέσει ένα ταβάνι σαν πολύ καλή επιτυχία και εγώ το ξεπέρασα κατά πολύ. Μάλιστα. Πάντως, σαν τελευταία κουβέντα, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για ακόμα μία φορά. Για το βήμα που μου δώσατε σε όλο αυτό το τη διαδικασία και στις εκλογές και θα ήθελα να τα λέγαμε και μετά από τη διαδικασία. Η αλήθεια είναι ότι εγώ πλέον το είπα και στην αρχή ότι σας θεωρώ πλέον από τους ανθρώπους που άσχετα εύχομαι να εκλεγείτε, γιατί πραγματικά νομίζω πως θα έχετε πολλά να πείτε. Θέλω να πω κάτι, κύριε Παρασκευά. Εγώ εκτιμώ απίστευτα τους ανθρώπους όπου βγαίνουν έξω από τα πολιτικά στεγανά και εκτιμώ, γιατί πιστεύω πως αυτή η κριτική που κάνατε τώρα έχει να κάνει με την αγωνία σας να βγει κερδισμένη η παράταξη κυρίας Κράτσα. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν έχει κάποιο άλλο κίνητρο και απλά την εκφράζεται δημόσια, που μπορεί αυτό να δυσαρεστήσει κάποιους, αλλά μπορεί και να αφυπνίσει κάποιους. Οπότε λοιπόν κρατάω το ότι... Λέτε δημόσια πως, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, βάλτε λίγο πλάτη παραπάνω, αισθάνομαι ότι λίγο χαλαρώνουμε. Ακριβώς. Γιατί δίνουμε μια μεγάλη μάχη στην περιφέρεια αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Και κοιτάξτε να δείτε, βάλατε και μια διαχωριστική γραμμή αναφορικά με τους συνυποψηφίους σας, λέγοντας πως εγώ, για τους λόγους που εξηγήσατε, δεν θέλω να με συγκρίνουν. Και ήταν πολύ κατανοητά όλα αυτά τα οποία είπατε εσείς, στέλνοντας το μήνυμα, και οι αποδέκτες νομίζω το έχουν καταλάβει. Είμαστε μικρή κοινωνία και γνωριζόμαστε όλοι. Φωτογραφίζετε καταστάσεις. Αυτό σας τιμά. Και ότι ο κόσμος θα κρίνει. Βεβαίως. Ο κόσμος και μόνο ο λαός θα κρίνει. Ο κόσμος θα κρίνει. Οι ψηφοφόροι θα κρίνουν. Αν και έχω την εντύπωση ότι. Απλά θέλετε να πείτε ότι αν δεν βγει η κυρία Κράτσα, δεν θα έχετε εσείς πολλούς περιφερειακούς συμβούλους. Αν κερδίσει η κυρία Κράτσα, η φωνή σας θα είναι ενεργή και θα συμβάλλετε κι εσείς στο να πιέζετε και την περιφέρεια να τρέχει σε πολλές καταστάσεις. Γιατί ξέρετε τι πιστεύω, κύριε Παρασκευά. Ακόμα και όποιος είναι αντιπεριφερειάρχης την επόμενη μέρα από τη δική σας την παράταξη, πρέπει και εσείς, όποιος κι αν είναι, και εμείς να κάνουμε κριτική σε εσάς, αν είστε αντιπεριφερειάρχης, να σας πιέζουμε. Πρέπει και τον κύριο Κτενά πάλι να τον πιέζουμε και να ακούει και την κριτική μας. Να μην είναι πάλι απέναντί μας την κριτική. Η κριτική είναι, όταν είναι καλόπιστη, πρέπει να την ακούν οι πολιτικοί, να μην την αδέχονται μόνο πριν τις εκλογές. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Το τελικό που έχω να πω είναι ότι ο συνδυασμός της κυρία Κράτσας θα πρέπει να έρθει πρώτος, θα πρέπει να είναι νικηφόρο το αποτέλεσμα, εάν θέλουμε να συνεχίσουμε και να ολοκληρώσουμε το έργο. Νικώντας η κυρία Κράτσα θα νικήσουμε όλοι, όλοι μας. Ναι, σε ένα ενδεχόμενο άσχημο αποτέλεσμα θα πρέπει να το καταλάβουμε ότι δεν θα έχουμε την ευκαιρία να μπορέσουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Είναι κατανοητό αυτό.
Απόλυτα, κύριε Παρασκευά. Ξέρω ότι είσαι συνεργασία σας και σας αποδεσμεύω, γιατί δουλεύετε αυτή τη στιγμή. Θα είμαστε σε επικοινωνία, θα τα λέμε έτσι κι αλλιώς και μετά τις εκλογές. Θέλω με το σχόλιο σας. Καλή σας επιτυχία στον κύριο Μελά. Να έχει τύχη και καλή επιτυχία. Από καρδιάς, από καρδιάς. Γιατί μας λείπει ο κύριος Μελάς ραδιοφωνικά. Μας λείπει. Πολύ, πολύ. Να είστε καλά. Πολύ. Να είστε καλά, κύριε Παρασκευά. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ.